στη συνέχεια των χθεσινών λεπτέντων θα μου επιτρέπετε να προσθέσω και τα εξής, που είναι ερωτήσεις, απορίες, ενστάσεις, όπως θα λέγαμε, που χρήζουν κατά κάποιον τρόπο απαντήσεως και διαφωτίσεως. Στη συνέχεια αυτών βρίσκω το εξής. Ερώτηση προφανώς είναι αυτή, που λέγει: κύριε Παναγόπουλε, υπάρχουν μάγια και πώς μπορεί κανείς να τα αποφύγει εφόσον υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι και κάνουν μάγια και πώς γίνονται? Είναι και αυτό εύλογος ερώτησης και θεώρησα να μην την παραθεώσω. Θα έχετε ακούσει και σήμερα γίνεται λόγο. Πολλοί βέβαια δεν τα πιστεύουν. Το λένε αυτό. Εγώ δεν πιστεύω στα μάγια. Όταν δεν πιστεύει στον εχθρό, κάποτε θα σε παγιδεύσει ο εχθρό. Αλλά είναι να πιστεύει στον εχθρό. Για να λες ότι δεν πιστεύει στα μάγια, πάνω να πει δεν πιστεύει στην εκκλησία. Έχει δικιά σου εκκλησία εσύ. Γνωρίζεις ότι η εκκλησία έχει εξορκισμού για τα μαγιά. Το ξέρεις αυτό το πράγμα? Έχει διαβάσει ποτέ τον Άγιο Κυπριανό, τον καθηγητή της μαγείας? Έχει διαβάσει τους εξορκισμούς του Μεγάλου Βασιλείου και του Θείου Χριστοστόμου, που για αυτούς δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε. Τους σημερινούς παπάδες τους κατηγορούμε ότι έχουν λόγους να μαζεύουν λεφτά. Αυτοί τουλάχιστον δεν μπορούμε να τους κατηγορήσουμε αυτούς. Αν λοιπόν απορρίψει τα μάγια, θα να πει ότι απορρίψει την εκκλησία, η οποία δεν έχει σκοπό να παραπλανήσει τον άνθρωπο, αλλά να φρουρήσει τον άνθρωπο. Που υπάρχουν μάγια. Ναι. Τώρα, πώς μπορεί κανείς να τα φύγει? Να ρωτήσει την Αγία Ιουστίνη, η οποία, την οποία δεν μπόρεσε να τη φέρει βόλτα ο Άγιος Κυπριανός. Και έγινε αιτία αυτή να γίνει αυτός Άγιος. Να κάψει τα βιβλία του μέσα στην πλατεία, γιατί δεν ήταν απλός μάγος αυτός που δεν ήταν τρόγια να κατσί και σε τα σύννεφα να μην βρέξουν, το καθηγητή. Με όλη τη σημασία της λέξης. Και τότε η Αγία Ιουστίνη τον ενίσχυσε. Γιατί? Διότι είχε σχέση με τον Χριστό. Ο άνθρωπος που έχει σχέση με τον Χριστό δεν μπορεί να καταποθεί από τον Σατανά. Δεν τον πιάνουν μάγια. Μάγια πιάνουν αυτούς που είναι άοπλοι. Άοπλοι. Θεωρητικώς πιστεύουν. Στην ταυτότητα τον έχουν τον χριστιανισμό και τον Χριστό μέσα στην εκκλησία. Απέξω από την Ιερήτρα. Μπορεί να σου βάλει στο χέρι ο Σατανάς και να κάνει μεγάλο κακό. Αν υπάρχουν στο περιβάλλον άνθρωποι κακοί που συνεταιρίζονται με τον κακό, τον αρχαίο τον Σατανά, και κάνουν διάφορες ζημιές στα ανδρόγυνα, στις οικογένειες, σε νεογάμους, σε καταναλογία ανθρώπων, ζήλια, ξέρω εγώ, κακία, δεν ξέρω τι. Υπάρχουν λοιπόν μάγια. Λύονται δε δια της εκκλησίας θετικό. Αλλά χρειάζεται λίγο κόπο. Και οι άνθρωποι δεν είναι διατεθειμένοι να κοπιάσουν. Και προτιμούν να πάνε στη μάγισσα, να πληρώσουν λίγα τάγερα εκεί πέρα και να ελευθερωθούν. Αλλά η μάγισσα μείνει το σώμα, αλλά δεν είναι την ψυχή. Αυτό είναι το θέμα. Σατανάς με τεχνίτη, με πανούργο. Ευχαρίστως λέγει να σε κάνω καλά κατά το σώμα, εφόσον όμως θα υπογράψει να σε πάρω κατά την ψυχή δικό μου. Γι' αυτό ακριβώς ποτέ σα να μην καταφύγετε στο μάγο στη μάγισσα για να λύσετε τα μαγιά. Αλλά στην εκκλησία, η οποία λύνει και την ψυχή και το σώμα και την ψυχή. Εύκολα είναι να πας, όπως είπα, και να κοιτήσεις κατά κάποιον τρόπο. Να ελευθερωθεί το παιδί, να ελευθερωθεί η κόρη, να ελευθερωθεί το ανδρόγυνο, να απελευθερωθούν από την κακία του Σατανά, διότι αυτός αποσύρεται, όπως κάνει σε εκείνους, γιατί δεν είναι δεταλμένοι, που θεματάζουν.
Και ματιάζουν τον άλλον, αλλά ματιάζουν την ψυχή του. Τι κάνει ο Σατανάς? Όταν Πάσχα αρχίσει εκεί με τα αγιωτικά εκεί, η Αγία, ο Σατανάς αποστήρεται. Και εσύ αμέσως έχεις και τα ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ και τα καθήνα, σε ευχαριστώ. Τι για να χάσεις το παιδί? Να πας με εκκλησία, να διαβάσεις το ιερές. Δεν είναι ο ιερές εκεί, πού να το βρω εγώ τη νύχτα? Να πάρεις λιγάκι λαδάκι από το καντήλι σου, να πάρεις λιγάκι λαδάκι από την Παναγία που θα έχεις στο σπίτι σου, ως όπλον κατά του διαβόλου. Να πάρεις αγιασμό που θα έχεις στο εικονοστάσιο σου και να το ραντίζει το παιδί και να το σταυρώσει το παιδί. Και το παιδί θα γίνει καλά, ο Σατανάς θα φύγει. Δεν είναι να τρέξει στα μάγια για να λύσεις το μάκερμα. Όλα αυτά κερδίζει ο Σατανάς. Από άγνοια βέβαια του ανθρώπου. Και θέλω να πιστεύω ότι ένας εισάκαρε τι ακριβώς παγιδεύει ο Σατανάς σε αυτή την κατάσταση. Θα ενεργούσε κατά αυτή την έννοια. Όχι. Και γι' αυτό το αναστραμό έχει ευκαιρία η Εκκλησία. Τον παραδέχεται. Η ζημιά την κάνει ο διάβολος. Ο οποίος αποστήρεται και πιάνει την ψυχή και αφήνει το σώμα. Αυτό λοιπόν συμβαίνει και στα μάγια. Καλύμωνο από τους ανθρώπους και εκείνους που είχαν την κακή να συνεταιριστούν με τον διάβολο να δέσουν έναν άνθρωπο έστω κι αν ήταν άοπλο. Αλίμονο του είναι η μέρα κρίση, εάν δεν μετανοήσει τον κόσμο αυτό. Και έχει μετάνοια άπλη, ενθώματι και σφοδό, που λέγει στην Παλιά Διαθήκη. Ενθώματι και σφοδό. Μεγάλη αμαρτία αυτή να κάνει μάγια ο άνθρωπος, να καταφέρει τη μάγισσα, να καταφέρει στον διάβολο για έναν άνθρωπο τον οποίο ο Θεός εφησιάστηκε να τον πάρει από τον διάβολο. Και ο άλλος τον δένει. Που δένει το ανδρόγυνο, που δένει την κοπέλα, που δένει τον νεαρό, που δένει, τα ζώα και ούτω καθεξής. Ναι, Σατανάς είναι ελεύθερος και κάνει αυτές τις ζημιές και τις κάνει, επαναλαμβάνω, στους ανθρώπους εκείνους οι οποίοι δεν έχουν σχέση οργανική με τον Χριστό και δεν έχουν τη δύναμη του Χριστού. Γι' αυτό ακριβώς έχουμε τα αποτελέσματα που έχουμε. Στα Αθήνα, στην πατρίδα, έχουμε ένα μεγάλο ποσοστό που είναι σε αυτή την κατάσταση. Η μαύρη μαγεία στην Αθήνα, τα τεκτοκίνητα περίπτωρα, είναι ενδάσκη, είναι εκτάσκη. Αν λοιπόν θέλετε να γλιτώσετε από την κακία του κόσμου και του Σατανά, προτείτε να έχετε στενή σχέση με τον Χριστό. Να είστε άνθρωποι της εκκλησίας, οι άνθρωποι της μετανοίας, της εκκομολογήσεως και της θείας κοινωνίας. Ο άνθρωπος που επικοινωνεί με τον Χριστό δεν μπορεί ο Σατανάς να τον πειράξει. Διαβάσετε λέγω για περισσότερα, αν θέλετε, λεπτομέρειες το βίο του Αγίου Κυπριανού, να δείτε εκεί τι πάνε από τη μαγεία, τι κάνει ο διάβολος, πόσο η μαγεία είναι και πώς ο άνθρωπος μπορεί να ξεφύγει. Υπάρχει λοιπόν, κύριε, κυρία, δεν ξέρω ποιο θέτει αυτό το ερώτημα, υπάρχει. Στη συνέχεια έχω ένα άλλο μπροστά μου. Λέγει κάποια ψυχή, δεν ξέρω σε ποιο φύλλο ανήκει. Εγώ λέγει με την εκκλησία και τα λεγόμενα μυστήρια των παπάδων, μυστήριες και τα πιάτα δεν έχω. Μόνο κοιτάζω να είμαι σύμφωνος με τη συνείδησή μου. Δηλαδή, εφόσον έχω τη συνείδησή μου που λένε αναπαυμένη, από εκεί και κάτω εμένα δεν ενδιαφέρουν όλα αυτά τα πράγματα. Να μην βλάπτω κανένα. Αυτό κοιτάζω. Κοιτάζω τη δουλειά μου, να κάνω το καλό όσο μπορώ. Τι τους θέλω ορισμένους που πάνε στην εκκλησία, μα δεν είναι καθόλου άνθρωποι. Εύλογο από πρώτη όψη το ερώτημα. Σαφρό όμως τη βάση. Δεν στέκεται πουθενά αυτό που γράφει εδώ. Ο τρόπος προτηρίας του ανθρώπου δεν είναι με βάση τη συνείδηση, αλλά με βάση το Ευαγγέλιο. Και εδώ είναι που θα πλέξουμε. Αν πρόκειται να κρυφτεί με τη συνείδησή σου, έχει καλό. Αλλά εγώ ξέρω ότι δεν θα κρυφτούμε με τη συνείδηση, αλλά με το Ευαγγέλιο. Αλλά θα ήθελα να ρωτήσω, έχει συνείδηση? Η απάντηση στην εύλογο. Μα ασυνείδητο είναι? Όχι. Συνείδηση έχει, θα μου απαντήσει. Θα μου επιτρέψει να δευτερολογήσω.
λειτουργεί η συνείδησή του. Διότι εγώ έχω πάνκρεα. Αλλά δεν λειτουργεί το πάνκρεα, είναι διαβητικό. Δεν βγάζει η σουλήνη, έχω εγώ πάνκρεα. Όπως έχετε και εσείς. Και έτσι έγινε την σουλήνη. Και δεν γίνεται ο άνθρωπος και το δάχτυλο. Έχω και εγώ πάνκρεα. Αλλά δεν λειτουργεί. Όπως λοιπόν το πάνκρεα δεν λειτουργεί. Και έχω ανάγκη η νηστεία, η σουλήνη κλπ. Ενέσεων ή άλλων βοηθητικών. Έτσι και πολλοί έχουν συνείδηση, αλλά η συνείδηση δεν λειτουργεί πολλές φορές. Συνείδηση έχει συγκριθεί κατά τέτοια έννοια που δεν μπορεί να πιάσει τους φαλμούς αυτούς. Διότι αυτή καθ' αυτή η συνείδηση δεν σώζει. Αλλά η συνείδηση είναι εκείνη, αν είναι υγιή, που εργάζεται και σου λέγει ότι πρέπει να γίνει χριστιανό για να σωθεί. Αυτή την ιδιότητα την έχει. Αλλά πολλές φορές δεν λειτουργεί η συνείδηση. Ξέρετε, πολλές απαντήσεις δίδουμε στη συνείδησή μας ό,τι φωνάζει και ό,τι μας ελέγχει. Μην βρίσκουμε αμέσως την απάντηση. Είναι καιρή τώρα για παιδιά, όταν φωνάζει τη μάνα του πόνισα. Είναι καιρό για παιδιά τώρα. Απάντηση. Η συνείδηση που φωνάζει, που επαναστατεί. Όταν φωνάζει Τετάρτη, τραπέζι πασχαλινό. Παπάδε, να δεις παπάδε ξέρω, εμείς τίποτα δεν τρώμε. Άλλη απάντηση συνείδηση. Δηλαδή σου λέει σκασμός, λέει. Και πάει το επιχείριο. Μια και δεν το ξέρετε, οι θεάτες το φέραμε. Κάθε βράδυ στα τότε, είπα για σκασμός. Για να κοιμηθούν. Με τη σάλφιγγα από το στρατόπεδο. Αυτό που κάνουν στη συνείδησή του. Και έρχεται η συνείδηση και δεν είναι. Θα πω ένα περιστατικό. Πώς είναι η συνείδηση και τι έχουν πάθει πολλοί άνθρωποι. Αναφορικώς με το συζητούμε εδώ τώρα. Κάποτε ένα είχε ένα εκδοχικό. Και τα εκδοχικά όπως ξέρετε είναι εκτεθειμένα σε κίνδυνο, σε διάφορους κίνδυνους. Σε κλέπτα, σε. Όταν έκλεισε αργά, ξέρω εγώ μετά τα μετάνοια των κέντρων, έπήγε να ξαπλώσει εκεί ο ξενοδόχος. Αλλά ο σκύλος ελάχιστο. Βάβει, ο σκύλος έτρεχε μέσα. Το φραγμένο εκεί έτρεχε. Δεν τον άφηνε αυτό να κοιμηθεί, ήταν κουρασμένο. Και βγαίνει εκεί στον εξώσιο και του λέει: Καλά! Μαζεύτηκε ο σκύλος, αυτό ήταν το αφεντικό είδο του καζού. Μαζεύτηκε ο σκύλος και πήγε αυτό να ξαπλώσει. Αλλά ξανά ο σκύλος άρχισε να λακτίζει και να τρέχει από εδώ και από εκεί. Ξανά τυπώνεται σκρασμό, λέει, δεύτερη φορά. Ξαναμαζεύτηκε ο σκύλος, σκρασμό. Αφεντικό μιλάει. Ξανά τρίτη φορά, ξανά ελάχιστο ο σκύλος εδάφη. Τιμώνει αυτό, τυπώνεται, παίρνει το δίκανο, πάει του ρίχνει μια φωτιά και τον τρώει το σκύλο. Όταν τότε ο σκύλο, δεν γάβει το σκύλο, πλέον πήγε και ξάπλωσε και κινήθηκε εν ησυχία. Μέσα σε σου λέει από το δεν μα αφήνει να κινηθώ. Κατεβαίνει το πρωί κάτω όμω, τον είχαν εκδίσει άλλοι κατεργαρέοι από κάτω. Ο σκύλο έβλεπε γύρω-γύρω ανθρώπου, ανωνύμου, ξένου, ένα γάβι λέει και τον ειδοποιούσε. Πρόσεχε και κινδυνεύει. Αυτό το σκότωσε το σκύλο και κινήθηκε ήσυχα, αλλά βρέθηκε κλεμμένο. Αυτό παθαίνουμε πολύ που κρυζόμαστε στη συνείδηση. Συνείδηση. Και έτσι δεν πρόκειται να κρυθούμε με τη συνείδηση. Πρόκειται να κρυθούμε με το Ευαγγέλιο. Λοιπόν, δεν σου φταίνε οι παπάδες. Δεν σου φταίνε οι δεσποτάδες. Δεν σου φταίνε τα μυστήρια. Αυτά έχει αφήσει ο Θεός εάν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε για να σωθούμε. Δεν θέλεις. Είσαι ελεύθερος. Με γεια σου, με χαρά. Μην πλανάσαι όμως. Μην πλανάσαι. Και δίνεις εμπιστοσύνη ότι η συνείδησή σου σου λέει γι' αυτό. Και ότι πας με τη συνείδησή. Γιατί παραλαμβάνω, εάν ο άνθρωπος σε πρόκειται να κρυφθεί με τη συνείδηση, τότε δεν χρειαζόταν λέγω ούτε η διδασκαλία, ούτε τίποτα. Ο καθένας έχει συνείδηση, να τη συμβουλευτεί κλπ. Αλλά και πολλοί τη συμβουλεύουν τη συνείδηση, αλλά και καρκό όπως ξέρετε. Δεν τη ελέγχει καθόλου η συνείδηση. Τα πιο φρικτά εγκλήματα κάνουν και μέσα στο σπίτι και μέσα στο κρεβάτι και μέσα στην επιχείρηση και έξω στον κόσμο κρυφά κλπ. Και κοιμούνται ίσως σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Δεν είναι λοιπόν δείκτη το να σωθεί ο άνθρωπος ή όχι από τη συνείδησή του. Και όπως ξέρετε,
ελεγχόμενοι από την συνείδηση όταν πρωτοδούμε στην αμαρτία, η καρδιά μας θα είναι ξεκολλήσει από το φόβο. Πρέπει να πάει να ξεκολλήσει τον αλλού όταν συνηθίσουμε στην αμαρτία. Άρα η συνείδηση δεν είναι εκείνη η οποία μπορεί να βοηθήσει τον άνθρωπο ή να τον κρίνει τον άνθρωπο από τη δεξιά ή αριστερά άνθρωπο. Έχετε λάθος λοιπόν. Να φροντίσετε να πράξετε ό,τι λέει η Εκκλησία. Να γίνετε μέλος της Εκκλησίας, να έχετε σχέση με τα μυστήρια, όχι απλώς με τις ακολουθίες, με τα μυστήρια. Να είσαστε βαπτισμένος αν είσαστε αβάπτιστος, να εξομολογείτε αν αμαρτήσατε μετά το βαπτισμά σας και να κοινωνείτε για να έχετε εισιτήριο, να έχετε προϋποθέσεις για τη Βασιλεία των Ουρανών. Διότι έξω αυτού του τρόπου δεν υπάρχει άλλη σωτηρία. Προχωρούμε. Μια άλλη ψυχή γράφει το εξής. Μεγάλες αναποδιές έχουμε, κύριε Παναγόπουλε. Μεγάλες ζημίες θα θέλουμε στη δουλειά. Πρόστιμα που δεν τα περιμένουμε. Από μερικές που δεν τις περιμένουμε. Και πολύ φοβούμε να υποσπάσουμε τίποτα το χειρότερο. Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Ποιο μπορεί να είναι το χειρότερο. Τι λέτε εσείς, πώς συμβουλεύετε. Έχουμε και ένα παιδί που κοντεύει να μας τρελάνει. Δεν είναι ο πρώτος, νομίζω, που αντιμετωπίζει τέτοια πράγματα. Είμαστε πολλοί που αντιμετωπίζουν τέτοια πράγματα, αλλά εμείς συνηθίσαμε τη βοηθεία του πονηρού να τα ρίχνουμε στη δίκη, να τα ρίχνουμε στη σύμπτωση, να τα ρίχνουμε ότι αυτά είναι ανθρώπινα. Αυτά γίνονται τώρα. Αυτά θα εξετάσουμε τώρα. Και ούτως δεν υπάρχει τίποτα το οποίο δεν είναι προνοημένο. Δεν είναι μέσα στην πρόνοια του Θεού. Δεν είναι κάτι που μπορεί να μην μας ωφελήσει. Όλα έχουν το λόγο. Και μάλιστα όταν βλέπουμε ότι μας έρχεται από εκεί που δεν το περιμένουμε, τότε να έχετε υπόψη σας ότι πρέπει να ευχαριστούμε περισσότερο τον Θεό για όλα αυτά τα πράγματα. Αν αρχίσω από το απίστευτο προς τα εμπρός, αυτό που έβαλε στο τέλος, έχουμε και ένα παιδί που κοντεύει να μας τρελάνει. Και εδώ λένε ορισμένοι, ω, ένα έχω και υποφέρω. Αν είχα περισσότερα, τι θα γινόμουν. Πότε πως το Θεό και δεν έκανα άλλα. Βαρμάστρα θα λέει αυτά. Βαρμάστρα. Μην γνωρίζοντας να πει, αν έκανα όσα μου έδωσε ο Θεός, 2, 3, 4, θα τα είχα αυτά άραγε. Δεν το βάζει εκεί, όσο βάζει από εκεί, το λέει αρχιμάστορα. Λέγει ότι αν ήμουν όσο αν είχε σε περισσότερα, ένα έχει και δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα, τρελάθηκα. Αν είχα κι άλλα, τι θα γινόμουν. Και πώς είπε θα γινόμουν. Δεν ξέρει ότι θα πληρώσει για όσα θα έκανε, έστω και από αυτό το ένα. Και κανένα, αν το απέφευγε σε αυτό το κανένα, πάλι θα πλήρωνε τη δικαιοσύνη του Θεού. Θα σε γαλβάνιζε. Η δικαιοσύνη του Θεού. Έχει τη γνώμη, μπορεί να ξεφύγει. Πού θα πας. Πού θα πας. Πού θα γλιτώσει. Μπορεί να φτιάξει τη ζωή του όπως θέλει. Ποιος σε αγαπάει. Ποιος τον αγαπάς τον εαυτό σου. Ποιος έχει ένα και να έχει τίποτα. Και δεν ξέρεις πώς θα κοστίζει. Εύκολα τα πουλά. Εύκολα τα συμβιβάζεις τα πράγματα. Αναρχίσω λοιπόν να τα πίσω από τον πρώτο. Για να τον έχω μπροστά μου αυτόν που μου το γράφει. Να του πω. Ένα σου δώσε ο Θεός ή ένα επέτρεψε εσύ να κάνει. Και από εκεί να αρχίσουμε τη συζήτηση, να τα συζητήσουμε λίγο, λίγο τα θέματα. Είμαστε αγαπητοί μου, μπορεί να είναι εξαίρεση. Δεν είναι τώρα. Δεν ξέρω πώς έχει το θέμα. Τα κρίσια είναι του Κυρίου, δεν είναι δικά. Αλλά γενικά το θέμα ως επί το κρίσιο το φτιάχνουμε μόνοι μας. Και αυτός ο αγαπητός Θεός επιτρέπει να έχουμε τα επακόλουθα. Γιατί ξέρετε. Πού πονάω. Γιατί πονάω. Το χέρι μου. Γιατί το χέρι. Το κάτω. Α. Το κάτω. Το βάλει ποτέ. Δεν πρόκειται. Γι' αυτό πονάω. Αλλά υπάρχει εκεί αυτό πονά. Δεν είναι ο πόνος. Θα πας πίσω στη ρίζα. Να βρεις ρίζα. Γιατί πονάω. Και αν επρόσθεκες. Θα πονούσες. Δεν επρόσθεκες κανένα. Θα φωνάσαι. Θα υπακούσαι. Κάτω σταυρό σου μοναχά, μην το χάσει το χέρι. Να μην κοπεί το χέρι. Κάτω σταυρό να μην χάσει τη κίστη. Θα σου υποφέρει τώρα εδώ.
για τον έφεξε μόνο τον πόνο, έδια προσευχία. Και εκείνα που ακόμη εμείς τα λένε, εγώ πρόσεχα, αλλά να, δεν μπορώ να το προλάβω αυτό, σύμπτωση, σκέφτε, πολλές φορές, να, άδικα τώρα, εδώ τιμωρούμε, άδικα προς την μέρα μου κλπ. Θυμούμε μια περίπτωση, περίμενα μια μέρα πέσα στο σπίτι μου, να περάσει το αξί, να πάω, δεν θυμάμαι πού. Πώς θα χαρτί να σκάτω, το συνομόνιο, μένω στο Παγκράτη. Και να σου ήρθε ένα ταξί. Πιο κάτω από μένα, σε 15 μέτρα περίμενε το Χρασάπι. Και μαζί, και Βασάλης μαζί, ο απέναντί μου, γνωστός, Αντώνη Κόμμα. Και μου κάνει νόημα να τον βάζω στο ταξί. Είπα, στο φάρα μου, κάτω, πάρτε τον. Στάθη, αυτό τον πήρε στην Θεσσαλονίκη και κατεβαίνανε. Μου λέει, πρέπει να πάω, κύριε Παναγούλη, κάτω. Γρήγορα μου λέει, γιατί σε νέα μου λέει, έχω δικαστήριο. Αγρονομικό δικαστήριο. Και να ξέρεις, μου λέει, λέω άδικα, βέβαια, αν είναι μια φορά, μου λέει, που πάω άδικα είναι αυτή. Και μου είπε τι είχε γίνει. Εκεί που είχε κρεμάσει το κρέας, είχε μπούτι και είχε και μπροστινό. Άλλη τιμή του μπουτιού, άλλη τιμή του μπροστινού. Σε μια στιγμή έβγαλε το τεγγέλ που είχε επάνω για την τιμή και το καθώσε στο δίπλα, για να κόψει από το μπούτι. Πήγε να ζυγίσει, δεν το έβγαλε το μεταξύ το χαρτί στην τιμή από το μπούτι που την είχε και μας, να ξαναβάλει εκεί και περνάει της αγρονομίας. Και το πιάνει με δύο τιμές επάνω. Και λέει, ποια ισχύει από τις δύο εδώ. Και το κάνει μην. Δεν μου λέει, δεν το έβγαλε, μου λέει, δεν το είναι, δεν μου λέει. Δεν είναι άδικο αυτό. Θα σε παρηγορήσω, του λέω, και αυτό με μαθωθεί, αλλά για να σε παρηγορήσω, του λέω. Και τι είπα το εξής περιστατικό. Δεν ξέρω αν ξέρετε, αν έχετε διαβάσει ποτέ σας τη διαθήκη του Εφραίμ του Σύρου. Αν διαβάσετε τη διαθήκη του Εφραίμ του Σύρου, θα βρείτε, αγαπητοί μου, το εξής με θα παράξουν. Κάποτε ο Εφραίμ εκατέβηκε στην πόλη. Για κάποια δουλειά. Όμως δεν πρόλαβε να μπει στην πόλη και έκλεισαν οι πύλες της πόλης. Εκεί της Αλεξανδρίας. Γιατί έμενε απέξω από το τίτλο. Πού να μείνει ο γέρον τώρα το βράδυ, άγιος άνθρωπος, Εφραίμ Σύρος με τώρα, δεν λένε αστεία. Λοιπόν, έτρα εκεί είχε ένα γνωστό δουκάνι και σκέφτηκε να πάει στο μαμπρί του τσουπάνου του φίλου. Πράγμα, επίσης, τον δεύτερο μετά, χαρά, ο γέροντα, ο τσουπάνου του τόπου, κοίταξε όπου τον μπορεί να τον περκινήσει. Έμεινε τώρα εκεί. Την νύχτα όμως, πήγανε κλέφτες και του έκλεψαν από το τίμιο του τζοπάνου εκείνου πολλά πρόβατα και πολλά γύρω. Το πρωί δεν υπάρχει υπόθεση, επενήθηκε η αστυνομία και δεν ξέρω πώς μπουρδουκλώνουν εκεί πέρα τα πράγματα και το τραβάνε τον γέρο μέσα, ότι ο γέρος έκανε σκηνοθεσία. Επήγε από σκοπού να απασχολήσει το βράδυ εκείνο τον τζοπάνο και άλλοι δικοί του πίσω έκλεψαν. Μέσα στη μουντρού λοιπόν ο γέροντα. Αυτός ο άνθρωπος, ούτε ιδέα τίποτα. Όταν πήγε μέσα ήταν άλλοι δύο κύριοι μέσα. Τον είδα ένα γέρο, πώς εδώ. Λέει, άστα λέει, τέχνα μου λέει, άδικα. Άδικα, πιστεύεις που λέμε στο Θεό. Πώς δεν πιστεύω στο Θεό, λέει. Γέρα θα λέει εκεί πάνω, πολυπάρια θα λέει εκεί επάνω. Δεν υπάρχει του λέει γέρο Θεός. Τώρα παιδιά, μην το λες, ακούω που σου λέω. Γιατί σας εκείνες τα άδικα εδώ πέρα έχω δεν υπάρχει Θεό. Ερώτημα αυτό, έτσι, Και εμείς λέει, έχουμε και άδικα εδώ. Είμαστε επικραμμένοι. Και εμείς πιστεύαμε, λέει. Αλλά τώρα δεν πιστεύουμε. Γιατί λέει είστε άδικα εδώ, τι έκανα, γιατί κατηγορήσω. Κατηγορούμε, λέει, για φόνο εγώ. Δεν τον έκανα ποτέ. Και κατηγορούμε και αυτό για φόνο που δεν τον έκανε ποτέ. Τώρα, σοκάριστε που λένε αυτοί, ότι και οι άλλοι, τουλάχιστον εγώ θα πάω κατά το ρηπέμε παραδείγμα του. Αλλά αυτοί οι άλλοι δύο. Ο Γιάννη λοιπόν βάλει το πόνο το κάτω. Οι άλλοι πήγαν να κοιμηθούν το βράδυ, ξαπλώσαν, συνηθισμένοι μέσα εκεί στη φυλακή. Βάλει το πόνο το κάτω, του λέει, δεν σκόνουμε, του λέει από εδώ, εάν δεν μου πεις γιατί ήρθα εδώ, και γιατί είναι άδικα εδώ, θα μου απαντήσει. Δεν έπιασε το γύρω από τα πόδια του. Εξαιδία.
που είχε παλέψει πολύ την προσοχή του, να του έρχεται ένα κύριο ψηλό, σαντό, και τον χτυπάει εκεί που ήταν γονατιστό στην πλάτη. Κάνει έτσι και βλέπει από πάνω έναν πεντάμερο τον άνθρωπο. Τι κάνει, του λέει γέροντα εδώ. Προσέχουμε, του λέει Άγιε του Θεού. Τι προσέχεσαι, του λέει. Προσέχουμε να μου πει ο Κύριος γιατί τόσο αδικία εις τον κόσμο, γιατί αυτοί οι άνθρωποι αδίκως να είναι εδώ και εγώ γιατί αδίκως να είμαι εδώ. Δεν είσαστε άδικα, του λέει. Μη καμγαλίζεσαι. Δεν είναι άδικα. Έκλεψα εγώ. Λέει, δεν έκλεψες εσύ. Αλλά έχεις κάτι βερεθέλια, του λέει, και πληρώνεις κάτι βερεθέλια. Δι τι έκανα εδώ. Αυτός έκλεψε να βρει τον εαυτό του. Τι έκανα. Ξέρει, του λέει, τι πληρώνει τώρα με τη φυλάκη και εσύ. Όταν ήσουν, του λέει, 9 χρονών και έπαιζες με κάτι άλλο να ρούσε εκεί, και με άκρη μια χειρούλα είχε δέσει μια μοσχάρα. Και εσύ, του λέει, πήγες και την έλυσε τη μοσχάρα. Και η μοσχάρα έφυγε. Και τις διάσμες χασάπηδες τις φάξανε και τα δάκρυα της κύρας υπάρχουν μέχρι σήμερα, του λέει, και σε κυνηγάνε κοντά. Λέει λοιπόν αυτό, και εγώ λέει που τα πούλησα όλα και τα έδωσα λέει στους φτωχούς. Δεν είχε πληρώσει τη μοσχάρα λέει ακόμα. Κοστά λέει ακόμα. Μοσχάρα εκεί. Απάντησε, τα ακούσε εδώ. Λέει. Εκείνα του λέγει τα άδωσε σε λεημοσύνη. Τα άλλα τα χρωστά του λέει ακόμα. Δεν τα έδωσε να πληρώσει τα βερεθέλια. Τα άδωσε σε λεημοσύνη. Αυτά τα χρωστά. Θέλεις να ακούσεις και για τον άλλον. Αυτό του λέει ο πρώτος ήταν κάποτε του λέγει αδικήθηκε ο άνθρωπος, λέει, για αυτόν. Και έχω δεξίλα στο ποτάμι με έναν άλλον. Και ο άλλος εγλίστησε ο φίλος του και έπεσε το ποτάμι. Και του φώναζε αυτό. Τρέχε μπροστά να με πιάσεις μπροστά εκεί. Και αυτός λέει αδιαφόρησε. Και πνίγηκε, λέει ο άνθρωπος. Και αυτό είναι φόνος. Και τώρα κάνει ειδικά σημεία. Το παρακάτω θα είχε γκρινιάξει με έναν κρούγοντα στο χωριό και δεν μπορούσε να τον χτυπήσει και του κατηγόρησε την κοπέλα, ο θνήτης της. Και έμεινε άγαμος η κοπέλα αυτή μέχρι του σήμερα, του λέει. Είναι ηθικός φόνος αυτό. Και οι δύο, του λέει, είναι για φόνο φερμένοι εδώ. Ας λένε, λέει, ότι είναι αυτό. Ξέρετε τι λέει. Τρέχει λοιπόν και του κουνάει τα κρεβάτια για την τρέμη του. Το δείτε πάνω του, λέει. Είμαστε ένοι και οι τρεις. Έκανες αυτό, του λέει, ή δεν το έκανες. Ήσουν στο ποτάμι και έκανες αυτά και λοιπά. Όχαλο. Εσύ, του λέει, κύριε, κατηγόρησες τους ανήθικους την κοπά του τάδε, διότι δεν μπορούσε να τον εκπληκτήσεις, διότι ήταν δυνατός αυτός και λοιπά. Είναι φόνο φυσικό στα μάτια του Θεού. Και εγώ, του λέει, έκανα αυτό όταν ήμουν νεαρός. Και κάνουμε τι. Γονατίζει, λέει, να προσευχηθούμε. Να κάνει έλεος ο Θεός. Ήρθαν για πρώτη φορά στον εαυτό του και έτσι το αποτέλεσμα ήταν σε τρεις ημέρες να έρθει και για τις τρεις αφορτική απάντηση και οι άνθρωποι να βγουν. Λέγει λοιπόν ο κ. Αντώνη. Θα έλεγα στον Αντώνη. Αμάν μου λέει, αν βγουν, μου λέει, όλα τα περασμένα που έχω κάνει που δεν έχουν πιάσει, ο χαμένος μου λέει. Κάνε μου λέει την προσευχή του κύριε Παναγόπουλε να δικαστώ μόνο για το σημερινό. Λοιπόν, δημιουργεί λαρότητα, το ξέρω αυτό πράγμα. Αλλά έτσι έχουν τα πράγματα. Εμείς ζητάμε το δίκαιο. Έχω δίκαιο. Ναι, κάποτε άλλο τι είχε άδικο όμως. Και θα πληρώσει εκείνα. Με δίκαιο στο Θεό και σε βοηθάει να πληρώσει λογαριασμού στον δρόμο των δύο Παύλων, να μην βρεθεί χρεωμένο εκεί. Αλλά θα αποχωρήσουμε. Στη συνέχεια των σκέψεων υπάρχει το εξής. Άκουσα, κύριε Παναγόπουλε, ότι δεν πρέπει να παρακαλούμε τους Αγίους. Το άκουσα στο ραδιόφωνο αυτό. Είναι κάποιος που δολιοφθορεί εδώ, δεν ξέρω. Δεν ξέρω προσωπικά, εγώ με μου θα δει. Παρακαλούμε, να μην παρακαλώ, δεν πρέπει να παρακαλούμε τους Αγίους, αλλά μόνο τον Χριστό. Διότι αν τους παρακαλούμε, πολλοί μαζί, δηλαδή ένας από εδώ, ένας από εκεί ζητάει, ξέρω εγώ, από τον Άγιο ταυτόχρονα και την Παναγία, έφερε παράδειγμα. Πού θα πρωτοπάνε, επιχείρημα λογικό, πού θα πρωτοπάνε.
και ήρθα σε δύσκολο θέση. Ξέρετε, δεν είναι μόνο στους ετεροδόξους που απορρίπτουν τους Αγίους μας, που απορρίπτουν τα Άγια Λιθανά τους, που απορρίπτουν τις πρεσβείες τους κλπ. Αλλά είναι και στους εδώ, τους δικούς μας, οι οποίοι αυτοί δεν μπορούν να το πιάσουν το θέμα. Είναι πόσες Παναγίες είναι εδώ, Παναγία μου εγώ από εδώ, Παναγία μου άλλος από εκεί, Παναγία μου άλλος από εκεί, που θα πάει πρώτα αυτή η Παναγία, εν πάση περιπτώσει, πόσες Παναγίες είναι. Άγια μου Νικόλα σήμερα εδώ που εορτάζει εδώ, Άγια μου Νικόλα, κάνω το θαύμα, Άγια Νικόλα το παιδί μου, Άγια Νικόλα τον άντρα μου, Άγια Νικόλα την κοιλιά μου, Άγια Νικόλα. Πού θα πάει αυτό το Άγιο Νικόλα σου. Άρα δεν είναι αυτή αυτά. Δεν είναι έτσι, αγαπητοί μου. Το Χριστό λοιπόν λέει. Ναι, ο Χριστός είναι πανταχού παρόν. Οι Άγιοι και μπορούμε να αποτανθούμε. Δεν δυσκολευόμεθα. Αλλά δεν δυσκολευόμεθα να αποτανθούμε και στους Αγίους. Έστω και 500 μαζί και 1000 μαζί και την ίδια ώρα. Μπορούμε. Αυτό ήταν ένα θέμα το οποίο απασχολούσε τους ανθρώπους πάντοτε. Και αν βρείτε κάτι ερωτό απαντήσεις του μεγάλου Αθανασίου, θα δείτε ότι το έχουν θέσει θέμα. Πώς γίνεται αυτό. Και ξέρετε τι απήντησε ο Άγιος, ο οποίος σας απαντώ και εγώ και θα το βρείτε λογικό. Είναι αλήθεια ότι η απανταχού παρουσία είναι της Αγίας Τριάδος. Μόνο, ούτε της Παναγίας μας. Η Παναγία μας είναι εν τόπο και χρόνο. Ούτε οι Άγγελοι, ούτε οι Σατανάδες. Όλα τα πνεύματα και όλοι οι Άγγελοι και αυτή η Παναγία μας είναι εν τόπο και χρόνο. Είναι εδώ, δεν είναι εκεί. Είναι εκεί, δεν είναι εδώ. Θα πρέπει να φύγει από μένα να πάει σε έναν άλλον. Φύγει από τον άλλον να έρθει σε μένα και ούτε καθεξή. Η απανταχού παρουσία είναι μόνο της Αγίας Τριάδος. Πατρός του ούτε Αγίου Πνεύματος. Όμως τι γίνεται. Καθή στιγμή η Παναγία είναι απασχολημένη με τον Α και τη ζητάει ο Β, τη βγαίνει Άγγελο Κυρίου εκεί και αντικαθιστά. Καταλάβατε. Βγαίνει Άγγελο Κυρίου και αντικαθιστά. Αν διαβάσετε να έχετε υπόψη στο βίο του Αγίου Νικολάου, θα βρείτε τον Χριστό μας να ειδοποιεί τον Αγίο Νικόλαο που είχε καταπιαστεί με ένα ναυάγιο να βοηθήσει ορισμένους ανθρώπους. Τρέχει στη φυλακή γιατί άλλοι τον ζητούσαν αδίκως δικαστέντες που θα εκτελούνται το πρωί. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχει κέντρο ο Χριστός από το οποίο κέντρο εξαρτώνται οι πάντες. Θα σας κάνω ένα απλό παράδειγμα υλικό, μήπως μεταφερθούμε στο πνευματικό. Έχω εγώ τώρα μπροστά μου εδώ πέρα μία συσκευή τηλεφώνου με το αλφα νούμερο, το 100. Δίπλα εδώ, είναι μια άλλη συσκευή τηλεφώνου. Έχει ένα άλλο νούμερο, 100 έρθει, έτσι. Πώς θα το πάρω εγώ, αυτό το νούμερο αυτό, να χτυπήσει αυτό, πώς θα το πάρω. Παίρνω εδώ πέρα στο κατράν, παίρνω το νούμερο, ε. Ξέρετε ποιος θα έρθει για να μιλήσει αυτό, με το κέντρο. Το κέντρο θα το ειδοποιήσει αυτό. Εγώ παίρνοντας, θα συγκινήσω το κέντρο και το κέντρο θα συγκινήσει η συσκευή. Και θα το σκώσει. Διαφορετικά δίπλα είναι εδώ, ένα μέτρο. Ή δίπλα βάλτα. Τίποτα. Μέσα στο κέντρο. Αυτό είναι ο Χριστός. Μέσω του Χριστού μας περνούν όλοι. Γι' αυτό και δεν έχουμε και απαντήσει πολλές φορές. Διότι όσο να συγκινήσω τον Ανικόλα, άμα τα μπλέξω απάνω με τον εισαγγελέα, είναι από πάνω οι εισαγγελές με τα χαρτιά στο χέρι του καθένα, θα πει: Ωπ, στοπ, δεν έχει τίποτα. Ούτε μία απάντηση. Ού κρυμπονή, ούτε είναι ακρόαση. Δεν είναι λοιπόν έτσι που μας τα λένε. Είναι υποτελείως αλλιώς. Ο Κύριος είναι αυτός που στέλνει άγγελο και βοηθάει τους ανθρώπους και απαντά στους ανθρώπους κατανοητά. Και θαύματα κάνει αυτό. Και θαύματα κάνει αυτό. Δεν ξέρω αν το κάνετε. Αν σα το έδωσα, να το καταλάβετε. Ναι, μεν η Παναγία είναι εδώ μία, αλλά εφόσον καλείται και εκεί, θα πάει άγγελος Κυρίου να την αντικαταστήσει εκεί. Και θα παίξει το ρόλο της Παναγίας. Και θα απαντήσει κατά αναλογία που θα απαντούσε η Παναγία. Και κατά αναλογία που θα εγκρίνει ο Κύριος, ναι ή όχι. Αυτή είναι η σειρά, αυτή είναι η ενέργεια και έτσι πρέπει να την έχουμε μέσα μας και ποτέ μας να μην σχολευτούμε να πούμε «Α, Νικόλα, είσαι ελεύθερος να πάρω». Δεν θα ξεκινήσω, Α, Νικόλα, να το ρωτήσεις, θα είναι ελεύθερος. Δω αποτίθεται στο Θεό, τον Άγιο του Θεού, που εξαρτώνται όλοι από Αυτόν και η απάντηση θα έρθει κατά αναλογία της Θεός και αν πρέπει, την φέρνοντας. Αυτό για αυτό. Πιο κάτω. Κάτι που έχω μιλήσει παλαιότερον και υπάρχει σε ταινία, αλλά μια και μου το λένε, να σας το πω και να πάρετε μια μικρή γνώμη.
Εγώ λέγει δεν βλαστημάω, κύριε Παναγόπουλο, αλλά τον έξαπνο λέω συχνά. Άμα με βριάζω στη δουλειά μου ή στο σπίτι με τα παιδιά, είναι κακό αυτό? Λέγω πάντως ότι παλαιότερο έχω κάνει ειδική ομιλία περί βλασφημίας. Έχω μιλήσει και για αυτή την περίπτωση. Είναι κάτι πολύ, πώς να πει κανείς, μαστορμένο πάλι από τον αρχιμάστορα. Και εκείνο που είναι το λυπηρό, ας με σφορέσουν οι πατέρες, δεν το έχουν πιάσει σε ορισμένη πνευματική αυτό το θέμα. Και ρωτούνε καμιά φορά, μέσα σε άλλα ερωτήματα, μήπως παιδί μου βλασφημάς? Και ξέρουν την απάντηση, όχι πατέρα μου, δεν βλάσουμε. Κάνε φορά τον έρθω από εδώ, τα νεύρα μου επάνω, όπως γράφει εν προκειμένου αυτό το σημείο μου. Καλά παιδί μου, πρόσεχε, είναι καρπό αυτό, να το πω. Αν το γιο του βλασιμάκι Παναγία, μπορεί να το βγει κανένα κανόνα. Ξέρω εγώ 40 μέρες, ένα μήνα δεν θα κοινώνεσαι. Αν βλασιμούσε το φυτόμα, ή τον Τίμιο Σταυρό, ξέρω εγώ, θα το βγει. Αλλά διότι λέει τον έξω από εδώ, βλασιμάει τον έξω από εδώ, δεν του βάλε, ή τον παρατήρησε, ή τον ουθέτει. Δεν έχει έτσι τώρα. Αυτός που βλασφημεί το Χριστό, την Παναγία, το Σταυρό, την Αγία Τριάδα κλπ. Είναι βλάσφημο. Βλασφημεί αυτός σας. Ο άλλος που στέλνει τον άλλο στο διάολο, εύχεται, δεν βλασφημεί. Εύχεται του διαβόλου, του στέλνω ένα, την πεθερά μου, του στέλνω το γιο μου, του στέλνω τη γυναίκα μου, του στέλνω την άντρα μου. Είναι πράκτορ του διαβόλου και του στέλνει ανθρώπου. Το διάβολο. Δεν ξέρω αν το κάνετε το θέμα. Δεν είναι βλασφημό αυτό. Βλασφημό ετοιμολογείται από βλάπτο την ουσία. Γα την Παναγία. Γα το Χριστό. Γα, γα, γα. Του βλάπτο την ουσία. Αυτό δεν του βλάπτο την ουσία του κυρίου. Του αρχιμαστόρα αυτού δεν του βλάπτο την ουσία. Του κάνω τον πράκτορα. Και του στέλνω ανθρώπου προ τα εκεί. Του στέλνω το εργαλείο μου, του στέλνω το ζώο μου, του στέλνω το κάρο μου, του στέλνω. Είμαι αντιπρόσωπό του, είμαι διάβολο, είμαι πράκτορ του διαβόλου. Και του εύχομαι αυτού, δεν τον βλασφημώ. Το πιάνετε, ή δεν το πιάνετε τώρα. Δεν βλασφημώ εγώ τον Χριστό, λέει, τον έψα από εδώ, λέει. Και όταν του στέλνει τον άλλο τον διάβολο, δεν τον βλασφημίσω αυτό. Μήπως ο Χριστός ήρθε για να πάρει τον άνθρωπο από τον διάβολο εκεί που του τον στέλνει. Μήπως ο Σταυρός, μεγάλη Παρασκευή ή ταφείο ψευτελιδός έγινε για να πάρει τον άνθρωπο από τον διάβολο εκεί που εσύ και εγώ τον στέλνουμε? Αυτός που βλασφημεί το Χριστό, βλασφημεί το Χριστό, ένα πρόσωπο. Αυτός που βλασφημεί το Δήμιο Σταυρό, βλασφημεί το Δήμιο Σταυρό. Αυτός που βλασφημεί, ξέρω εγώ, την Αγία μας, βλασφημεί την Αγία μας. Αυτός που στέλνει τον άλλον στον διάβολο, βλασφημεί την Αγία Τριάδα ολόκληρη. Τη μεγάλη Παρασκευή, το Δήμιο Σταυρό, την Παναγία, δεν αφήνει τίποτα. Διότι όλη αυτή η οικονομία και όλα αυτά τα πρόσωπα, όλος αυτός ο συνδυασμός έγινε για να πάρουμε τον άνθρωπο από τον διάβολο. Εκεί που εγώ το στέλνω ευχαριστώ. Δεν μιλάτε μου, λέει, να προσέχεις, λέει, παιδί, είναι κακό πράγμα. Το κάνετε εκεί, τι γίνεται πίσω από αυτή τη λέξη. Εκείνο δε το φοβερό είναι το εξής που πρέπει να τρομάζει τον άνθρωπο. Οι άνθρωποι τρομάζουν από την αγριάδα που θα λέγανε του Θεού, από τους κανόνες, από τους κεραυνούς. Μην τρομάζεις τόσο από τους κεραυνούς. Να τρομάζεις από τη σιωπή του Χριστού. Εγώ θυμούμαι όταν είμαστε στην Αλβανία, δεν έκλεινε το μάτι μου εφόσον δεν εκτύπαγε το μέτωπο. Εφόσον δεν εκτυπούσε το πυροβολικό το ιταλικό, το μάτι μου δεν έκλεινε. Δεν ήξερα πριν να τις επιτρώσουμε. Η ησυχία του μετώπου για μένα ήταν σαν. Προσανατολιζόμουν καλύτερα και έπαιρνα θέση όταν μας χτυπούσε το πυροβολικό παρά όταν δεν χτυπούσε το πυροβολικό. Θα μου πείτε γιατί το λέω αυτό. Πηγαίνετε στο δεκάλογο. Πηγαίνετε στο δεκάλογο. Και λέει, ου κλέψεις, ου νικεύεις, ου ξεδομαρτήσεις, ου βασιμίσεις, δεν είναι. Αυτό δεν σε εφοβίζει. Να, δεν έχει να με... Δεν έχει, αλλή μόνο. Γιατί δεν έχει αυτό.
Δεν το περιμένω ποτέ από το παιδί μου, από το πλάσμα μου, να βλασμίσει. Να του φτιάξω, να του πω, είναι βλασμίσει. Αυτό είναι ντροπή μου να το κάνω. Από το φιλότιμο το ίδιο πρέπει να το προσέξει. Και δεν έχει φτιάξει. Βέβαια, πατέρες, σύνοδοι, μιλάνε σε βλασμία σε τον υφέρον, βέβαια, μια του ίδιου πνεύματος. Γιατί, Μέγας Βασίλης, σε παραδείγμα, τι λέγει, αυτός ο αμαρτάνης, αμαρτάνει, λέει, τον νόμο. Αυτός που βλασμεί, αμαρτάνει τον Θεό, απευθεία. Είναι μεγάλο πράγμα. Πού σου μπήκε ο Θεός μπροστά, ποτέ σε δυσκόλες, από τίποτα, ώστε εσύ τον κατεβάζεις κάτω και του κάνεις αυτές τις δουλειές που λες με το στόμα σου, το βέβαιο. Το ότι λοιπόν δεν έχει φτιάξει νόμο, δεν έχει φτιάξει κανόνα, δεν έχει απειλή για αυτό το θέμα, είναι χειρότερα από ό,τι να είσαι. Δεν περίμενε ποτέ από το παιδί σου να το βλασφημίσει, να φτιάξω για το παιδί μου αυτό το πράγμα. Δεν είναι δυνατόν ποτέ να το κάνω. Ναι. Έχετε λάθος λοιπόν, αγαπητέ. Που νευρώνεστε και βλασφημίσεις είναι τα παιδιά που ασφαλώς σας φέρνει στο διάβολο. Για τα οποία ο Χριστός εσταυρώσε να τα πάρει από τον διάβολο. Γιατί ο Χριστός ήρθε να καταλύσει τα έργα του Σατανά. Ήρθε να καταλύσει τον θάνατο. Δεν έχετε διαβάσει ποτέ σας εκείνη την προς Εβραίους, που είναι και ένα κομματάκι που διαβάζεται στον αγιασμό. Εκεί τα παιδεία και κοινώνει και σαρκώστε αίματο, και αυτός παραπληστίως μετέφερε τον αυτό. Είναι αδειά του θανάτου του, καταργήσει τον το κράτος έρχοντα του θανάτου που θέσει τον διάβολο. Και μας απαλλάξει. Φοβουλία, βρισκόμενη κλπ. Για διαβάσει δεύτερο κεφάλαιο εκεί πέρα προς Εβραίους. Για ποιο λόγο έγινε άνθρωπος ο Χριστός? Για να πάρει τον άνθρωπο από τον διάβολο, να καταλύσει τα έργα του Σατανά και του έκανε αυτά που του έκανε, τα οποία υπάρχουν ωραιότατα στα τροπάρια του μεγάλου Σαββάτου. Όταν ο Σατανάς είχε δεχτεί κάτω τον Χριστό σαν άνθρωπο και συνείδησε Θεό, το πήρε εκεί και συνείδησε ο ουρανό, εκεί προσωποποιεί τον Άδη, τον Σατανά, τον αρχηγό, η θυσία μας και τα ωραία κοινά τροπάρια. Σήμερα ο Άδη, παίρνω εγώ, συνεφέρει, λέει, τον Ιόν τη Μαρία, να μην το πάρω. Με το ξύλο τη γνώση τα πήρα και με το ξύλο τη θα βρουν κάποια. Αργό, λέει, με ροεμέσαι. Δεν μπορώ να του βγάλω, να του εμέσω. Αυτού του οποίου κρατήσα απαρκή. Δεν ξέρω. Μπορεί να πέσω στο κενό σε αυτή την περίπτωση, αλλά κοιτάξτε το όσο μπορείτε και διορθώστε τη γλώσσα σου. Παρακαλέστε τον Χριστό να δώσει τη δύναμη να αγιάζεται η γλώσσα. Είδε πέρι στο διάβολο, είδε στο Χριστό. Άρε στο Χριστό, παιδί μου. Αλλά πού θα πει ο άλλο να δώσει στο Χριστό? Ο λεγάμενο του άλλου, ο οποίο κρατάει τα ενία τη ψυχή και κάνει αυτέ τι δουλειέ τι οποίε κάνει. Μεγάλο το θέμα τη βλασφημία. Μεγάλο. Στη συνέχεια υπάρχει ένα άλλο που και αυτό έχει τα δικά του. Λέγει, τι είναι προτιμότερο, να νηστεύω και να κατηγορώ? Εγώ δεν νηστεύω, αλλά δεν κατηγορώ, όπω κάνουν άλλοι. Κάποτε ρωτήσανε την Καμίλα και της είπανε, τι σου αρέσει, λέει, ο ανήφορος ή ο κατήφορος? Και η Καμίλα πήγε, καλά, λέει, ίσωμα δεν υπάρχει. Μόνο ανήφορος και κατήφορος υπάρχει. Ίσωμα, λέει, δεν υπάρχει. Λοιπόν, εδώ ή πρέπει να κατηγορήσει ή να νηστεύεις, Αν κατηγορείς, θα πρέπει να νηστεύεις. Και αν νηστεύει, θα μπορεί να κατηγορεί. Και τα δύο δεν γίνεται. Και να νηστεύει και να μην κατηγορεί. Δεν γίνεται. Πρέπει κάτι να κάνει από τα δύο. Είναι αστεία αυτά τα πράγματα. Δεν τούτη, ξέρετε πώ είναι τέτοια από εμά. Πολύ. Να μην πω πάμπολη. Να μην πω πάμπολη. Εγώ δεν κάνω μακριού σταυρού σαν του άλλου, αλλά και δεν κάνω και εκείνο, δεν κάνω και εκείνο, δεν κάνω εκείνο. Εγώ μπορώ να πηγαίνω στην εκκλησία, αλλά δεν κάνω τούτο, δεν κάνω εκείνο, δεν κάνω άλλο. Θα είσαι πάλι, θα βάλει την παλατζίλα, θα βγάζει ίσα υπάρχει τα τσιμόνι και βγάζει εκκλήνη και το εισιτήριο, το μονογράφει κιόλα και θα περάσει για τη βασιλεία των ουρανών. Πήγαινε πάνω στο έχουν στρωμένο. Καταλάβατε. Το 23ο κεφάλαιο και 23ο εδάφιο του Ματθαίου, ξέρετε τι λέγει? Τάστα έδι τι είσαι, κακίνα μη αφιένει. Και τη σύντα σου θα προσέξεις και τη γλώσσα σου θα πω.
Και δεν θα κατηγορήσεις και θα εκρατευτείς. Και θα εκκλησιαστείς και δεν θα εκκλησιαστείς. Και τα δύο. Τάχα έβη τι είσαι, κακή αφιένε. Είναι το κεφάλαιο των ΟΕ, τη Μεγάλη Τρίτη. Για διαβάσετε το εκεί πέρα να δείτε. Και τα δύο θα κάνει. Λένε ορισμένοι, εγώ δεν τρώω δύο πιάτα να σχολάβω για παραδείγματα όταν νηστεύω, τρώω λίγο κρεατάκι. Τρώω λίγο. Και ποιος του είπε ότι μπορεί να φας να νηστεύουν δύο πιάτα φασολάδα. Του είπε, νηστεία πάνω από την αστυσία. Όχι φαγητό πάνω από την νηστεία, είναι σύνθετρο τι λέει. Όχι φαγητό, όχι άλλα είδη φαγητού. Δύο πιάτα φασόλια με μισή οκά και με μισή φραζόλα εκεί πέρα. Έβαλες 2.500 θερμίδες μέσα. Μούντα να έχουν 5 πριντζόλες. Χριστία δικά μας αυτή. Τη φτιάχνουμε το μέτρο μας εμείς. Τη φτιάχνουμε το μέτρο μας εμείς. Είναι λυπηρό εν πλήρη 20ο αιώνα να υπάρχει τέτοια σύγχυση στα θέματα αυτά. Έπρεπε να είναι ξελαδικαρισμένα μέσα στο νου του ανθρώπου και να προσέχει και να διαβάζει και να μελετά και να ερωτά και να υλογραφεί πρόσωπα που μπορούν να τον βοηθήσουν και να ζητάει βιβλία γραμμένα από διακριτικούς ανθρώπους πάνω στα θέματα αυτά της ψυχής. Δεν ξέρω, έχουμε, θα αναλαμβάνω και σε αυτό να έπεσα στο κενό. Και να είναι απλώς μια ερώτηση και μια απάντηση για τον άνθρωπο ο οποίος διετύπωσε αυτό και να μην έχει σχέση με εμάς άλλο. Από έναν μικρό ατομικό πειραματισμό όμως, ξέρω και λέγω ότι δυστυχώς, λίγο πολύ, είμαι θα ένιωση. Μην παίρνουμε αγαπητοί μου τα σφάλματα και τα δυναμίες των άλλων. Ο Μέγας Αντώνιος, μέσα στην εκκλησία που πήγε, δυο λέξεις άφησε. Ότι ο πλούσιος νεανίκος έφυγε λυπημένος, διότι ήταν πλούσιος φόδρα. Και όταν του είπε ο Χριστός μας να τα πουλήσει και να πάει κοντά, δεν πήγε. Και είπε καθεαυτόν ο Άγιος άνθρωπος, βρε τον Κούστον, εγώ θα πάω να το κάνω αυτό. Και πάει και πουλάει τα δικά του αυτός, καυτοποιεί την αδελφή του και φεύγει και γίνεται ο Μέγας Αντώνιος, ο Αβά Αντώνιος. Αυτός που έβαλε το διάβολο στο μπουκάλι, εκεί που μας βάζει εμάς το διάβολο. Ο Μέγας Αντώνιος έβαλε το διάβολο στο μπουκάλι, εκεί που μας βάζει εμάς το διάβολο στο μπουκάλι. Τι είναι η πραγματικότητα. Γιατί, τι κάνει αυτός, θα το κάνω εγώ. Όχι τι κάνει, το κάνουν οι άλλοι. Ξέρεις αυτός που είναι στην επιτροπή και μας κάνει το θρύο. Είναι έτσι, είναι έτσι. Και εγώ δεν, όχι, θα πάω και στην επιτροπή και δεν θα είσαι τέτοιος εσύ. Και το ένα θα κάνει και το άλλο. Θα πάω και στην εκκλησία και δεν θα είσαι τέτοιος εσύ. Και το στόμα θα πει, για την αδικία θα τα πει. Και το σωστό θα επιβιώσει. Τι είναι η περίπτωση. Δεν είναι λοιπόν τι είναι προτιμότερο. Δεν είπε ο Χριστός τι θα πορνεύει ή θα νηστεύει. Όχι. Και θα νηστεύει και δεν θα πορνεύει. Και τα δύο. Τάστα. Έτσι. Είστε κακίνα μία αφήνεια. Τι τώρα, αν έχετε μέτρο σε αυτό το θέμα, πηγαίνει το καπέλο αυτό σε κανέναν αριθμό, απομετρήσουμε το δικό του αυτό και ας διορθώσει αυτά τα πράγματα. Γιατί ακούω πάλι πολλές φορές. Εγώ λέει τον υπόδρομο πάω, εγώ δηλαδή σ' άλλο θα πηγαίνω. Λέει. Εγώ λέει ένα χαρτί έχω, άλλο λέει εγώ ένα κιδάρο έχω, άλλο εγώ. Μια γυναίκα έχω και ξέρω εγώ κι άλλο και άλλη μια έναν άντρα έχω. Κάτι πρέπει να έχουμε. Ότι είναι απαραίτητο κάτι να έχουμε. Άμα δεν έχουμε τίποτα, τι θα γίνει. Δεν θα είναι καλύτερο να μην έχουμε τίποτα από αυτά. Διότι ο Σατανάς, ξέρετε τι κάνει αγαπητοί μου σε εμάς. Φροντίζει να μας κρατάει κατά κάποιον τρόπο. Πάρετε έναν αγρότη. Περισσότεροι μας είμαστε από αγροτικές περιοχές. Γιατί εγώ από το Αίγαιο είμαι και ξέρω ορισμένα πράγματα. Θέλω το ζώο αυτό, το τετάποδο, να το κρατήσω, να μην φύγει και απομακρυνθεί και μου το φάει ο λύκος και μου το κλέψει. Τι θα κάνω. Είναι ανάγκη να το δέσω από τα 4 πόδια για να μου φύγει. Είναι ανάγκη να το δέσω από τα 3 πόδια για να μου φύγει. Είναι ανάγκη να το δέσω από τα 2 πόδια να μου φύγει. Είναι ανάγκη να το δέσω και από το 1 πόδι να μου φύγει. Άμα το είχα την κάθε στράνα, δεν το κρατάω.
Και από τα τέσσερα μπορώ να το κουσιτιάσω κάτω και να το κρατήσω. Και από τα τρία, και από τα δύο, και από το ένα. Αλλά και από το καπίστρι. Αν τον έχω δέσει, το έχω δύο. Αυτό είναι το θέμα. Αρκεί να σε κρατάει σε ένα πράγμα. Αυτό που κατεξοχή κάνει την θερετική. Εφόσον του πιάνει από την αίρεση, αρνούνται η Σύρια, αρνούνται Αγία Τριάδα, αρνούνται Αγίου, Παναγία κλπ. Τους έχει περιστέρια. Περιστέρια. Από τότε λέει που πήγα εκεί, έκοψα τη γυναίκα, έκοψα το χαρτί, έκοψα εκείνο, έκοψα εκείνο. Καλύτερα να τα χεστώ όλα αυτά και να μην είσαι αρετικό. Όσο δίποτε και σε βάλε μέσα τέτοιο αρετικό, τώρα σε παρουσιάζει τα βιτρίνα σ' άλλο. Εδώ είναι η εκκλησία. Εδώ δεν σκανδαλίζεται. Εδώ δεν κάνουμε. Αυτές είναι οι σκέψεις κάτω από αυτό το σημείο. Ένα που πιθανό να είναι και το τελευταίο, και ευχαριστώ που ήρθαν ίσα ίσα για να μην πει κανένα παραπονούμενο και ποιο δεν ήθελα να το απαντήσω, λέει το εξής. Ένα μου έχει κάνει μεγάλο κακό και δεν του μιλώ 20 χρόνια τώρα. Θα κλωστώ. Δεν μπορώ να σας πω τι μου έχει κάνει. Θέλω τη συμβουλή. Από ό,τι θα κολλαστεί, θα πάρω τη θέση του Θεού και δεν είναι όμορφο πράγμα αυτό. Το θα κολλαστεί. Αν σου πω πάλι δεν θα κολλαστεί, πάλι θα σου πω θέματα. Γιατί ο Κύριος έχει πει, αγαπάτε τους εχθρούς μου. Και φοβάμαι πολύ να το απαντήσω, όταν έχεις το στράσεις, επί 20 χρόνια να κοιμάσαι, έφερας το ίδιο το βράδυ. Καθή τη μήνα ο Παύλος λέει, μη επειδή από ο ήλιος επί το παροργισμό ημών. Μη δίκη λέει και είσαστε σε αντίθεση με κάποιον γκρινιαγμένο, ξέρω εγώ κλπ. Και πέφτει ο ήλιος. Για δεν ξέρεις αν είσαι σήμερα. Τότε πέφτει επί 20 χρόνια, επί 365, περίπου 7.300 τόσες φορές, να πεθάνεις και να αναστηθείς και σε περιμένει ακόμη. Γιατί δεν θέλει τον θάνατο του αμαρτωλού έως του επιστρέπει και ζει μέσα. Μα δεν έχει μα. Δεν έχει μα. Μα δεν το βρω. Δεν σε ρώτησε ποτέ ο Χριστός αν μπορεί. Ο Χριστός ρωτάει τον αμαρτωλό, ρωτάει τον άνθρωπο εάν θέλει. Όχι αν μπορεί. Ποτέ δεν μπορεί ο άνθρωπος. Το πλειώνει του ανθρώπου είναι ξυλοπλήρων. Δεν κόβει τίποτα, ούτε νερό δεν πέφτει. Ό,τι καλό είναι από το Χριστό. Θα σα δώσει τα αγαπητή και παν δόρυμα τέλειο, άνω σε εσύ καταβαίνουν. Εξού του πατρό σε θέλει. Βλέπει η σανδένη το ασανθέ, μα ανέβασε που θε. 447 μέτρα κάτω εδώ σε ένα πύργο. Σαν να ανέβαζε τι, μύγε. Μα φωτίζει ο ηλεκτρισμό. Μα περνάει ο ηλεκτρισμό. Μα δροσίζει ο ηλεκτρισμό. Μα μαγειρεύει ο ηλεκτρισμό. Θα κάνει ο ηλεκτρισμό αυτά. Δεν το κάνει η αλευρέτα. Δεν το κάνει η μηχανή. Δεν το κάνει η φύτα. Δεν το κάνει. Το κάνει ο ηλεκτρισμός αυτό. Έτσι έπεσε η ασφάλεια, κάει και από μια δεκάρα, μέχρι τα πάντα. Αυτό είναι ο Χριστός. Χριστός δεν ρωτάει τον άνθρωπο εάν μπορεί. Και προχτές σας μιλούσα για τον επικίνδυο του Ιερουσαλήμ, του είπε, ουπ, υπερήφρατε, όχι δεν μπορέσε. Εκεί που σας είπα πάλι, το εδάφιο εκείνο του Ιωάννου Έψιλον 39 που λέγει, εμείς ερευνάτε τα γραφά σου ότι δοκίστε να αυτή η ζωή όνιον έχει και ούτε λέτε ελθύν πρόσμε να η ζωή είναι όνιον έχετε, δεν είπε δεν μπορείτε να αρχίσετε πρόσμε, δεν θέλετε να αρχίσετε πρόσμε. Και σας το ερμήνεσα πολλές φορές, τις 13 φορές που μιλήσαμε, 15 μετά πρωίνα, που μιλήσαμε μαζί σας. Δεν τον θέλουμε το Χριστό. Διότι θα μας γκρεμίσει το κρεβάτι το παράνομο, θα μας γκρεμίσει τη σύφρα, θα μας βάλει παιδιά στο σπίτι και θα μας βάλει μπελάδες, θα μας ελέγξει τον πέτακτά μας, θα μας ελέγξει την ενδυμασία μας, τον κόσμο μας, το εγώ μας, τη σάρκα μας, γι' αυτόν τον θέλουμε το Χριστό. Όχι δεν μπορούμε. Δεν μπορεί να περνάει. Μου είπε εμένα ότι δεν μπορεί παιδί μου να σε βοηθήσω. Με θάτω σε απλό, με κόλαση σε απειλό, με πάρταρο σε απειλό και δεν νομίζεις ότι θα πρέπει να έρθουμε να το συζητήσουμε το θέμα και να μου πεις ότι εσύ έχεις γράψει αυτά και αυτά, κυρία μου εδώ. Εγώ δεν τα πω με τις δυνάμεις μου. Να σου πω, θέλεις όμως το δίνεις. Αν πει, μιλήσαμε μια
παλιά είχε καταλήξει το σπίτι της, τον άντρα και τα παιδιά και ζούσε με έναν αυτοκινητιστή. Και μου λέει λοιπόν ότι δεν μπορώ, μου λέει, κύριε Παναγόπουλο. Λέγω, δεν, δεν μου απήντησε. Εγώ δεν σε ρωτώ, λέω, αν μπορεί. Ούτε τι θέλει. Θέλει αυτό το, το κρεβάτι να γκρεμιστεί και να πάει στο νόμο κρεβάτι του άντρα σου. Και δεν θέλει παιδάκια σου εγκατέλειψε. Θέλει. Πέρασαν 7 χρόνια για να μου απαντήσει ότι θέλω. Και τότε τον επιχάθηκε σε μια βραδιά, το ίδιο βράδυ, που προσευχήθηκε και είπε, Χριστέ μου, Παναγόπουλο, σε 7 χρόνια με ρωτάει αν θέλω και δεν μπορώ να απαντήσω. Θέλω τη διάθεση. Και το πρωί ήταν άλλο και πήγε έπειτα από 11 χρόνια παρανομία. Δεν θέλουμε. Από τη στιγμή που δεν είσαι εκεί, τι δούλευε. Δεν μπορεί να τον ουρανό, για να μην σε βοηθήσω. Το είναι κάτι, ίσω να μην το ξέρουν πολύ, αλλά δεν το θέλουμε πολύ αυτό το πράγμα. Γι' αυτό ακριβώς έχει βγει τελευταία τη μόδα στην πατρίδα μας τουλάχιστον. Μη μου το λε, μη μου το λε. Δεν θέλει να το ακούσει. Δεν θέλει να έρθει αντιμέτωπο με την αλήθεια, να συζητήσει με την αλήθεια. Γιατί ο Χριστός ρωτάει τον άνθρωπο, παιδί μου, εγώ το ξέρω ότι δεν μπορεί. Όμως εσύ θέλεις εγώ να σε βοηθήσω. Εγώ να σε τροποποιήσω. Τι συντροφιά μου. Θα πεις και ο Πέτρος ο Θεός να συμπλέω επί 38 χρόνια που κάνω αυτή τη μικρή διακοπή. Υπήρχε ένας μηχανικός των καραβιών και ένας συνταγματάρχης αξιωματικός. Υπήρχε κρύφο κράτμιζαν. Βρεκόταν από μένα. Εγώ δεν ήξερα ότι κάπνιζαν. Και έτσι και έδειχνα τα πράγματα έτσι να του συλλάβω επαρκτό. Πέσαμε τέτα και βλέπω αυτόν τον συνταγματάρχη εκεί. Και κρύβει το χέρι του κάτω. Και άρχισε και κλαίει. Την οδόν θα δει, αρχίζω εκεί. Μου λέει ρε μίσο, ρε μίσο μου λέει. Και τρέπει μου λέει. 12 χρόνια σε γνωρίζω και καπνίζω κρυφά. Και τρέπει μου. Λέω φίλη μου, τι με πάθεις, εγώ κάπνιζα, του λέω. Και είχα και τσιμπούκι και πίπα και βαρύ καπνό και λαπή καπνό και τσέμπι και πούρι. Είχα. Με πάθεις και χρυσό. Και δεν κακίζω. Διότι καπνίζει. Αλλά και κακίζω. Δεν ζήτησες ποτέ, γιατί έφυγα να δει. Δεν μπορώ να το πω. Μα ζήτησες ποτέ από το χρυσό μας να σου το πω. Εσύ δεν μπορείς. Ζήτησες. Δεν είναι. Λύστε λοιπόν. Είναι ο προφή, ήταν παραμονή, αν είναι όχι, παραμονή του προφή του Ηλία. Το βράδυ του λέω, με σπερνώ του προφή του Ηλία. Πήγαινε του λέω στο προφή του Ηλία, άναψε ένα κερί. Κατέβασε 3-4-5 φορές φωτιά από τον ουρανό αυτό. Πες του, πάρε με αυτή τη φωτιά, εσύ που κατέβασε φωτιά από τον ουρανό. Και θα με θυμηθείς του λέω. Πώς θα σε ρωτήσω την άλλη μέρα. Το χειράθηκε. Αναγκαζόταν να πηγαίνει στον Πειραιά και από την άλλη μέρα δεν έμπαινε στο βαγόνι. Εκείνο που κάπνιζε. Πήγαινε στο άλλο που έλεγε νόσμο. Δεν υπάρχει καπνιστή εδώ.